Παπαφώτη. Είδε την κίνηση του Μακρύ, σε αυτόν πάει μπάλα, ευκαιρία για την ΑΕΛ που πάει να δημιουργηθεί και θα φέρει το πρώτο κόρνερ. Φάση που ξαναβλέπουμε, φεύγει από πίσω. Φορεστιέρη που γύρισε, βρίσκει τρόπο, η μπάλα έξω, πολύ καλή στιγμή για την ΑΕΛ στο 11ο λεπτό της αναμέτρησης. Ξαναβλέπουμε από την κίνηση και το σουτ του Φορεστιέρη. Από τον Σινκ, πάσα για τον Ιμανισίμου με τη μία. Φορεστιέρη σε καλή θέση, μπάλα έξω. Στην ίδια πλευρά επιλέγει να τελειώσει την προσπάθειά του, αλλά και πάλι έχασε. Ήρθε ο Μιλοσάβλεβιτς να διορθώσει. Ο Σινκ, ο Φορεστιέρη, ένα ακόμη σούτ από τον Αργεντίνο επιθετικό. Με την ίδια ωστόσο κατάληξη, το τρίτο στη σειρά. Ο Φερνάντο Φορεστιέρη είναι στην αμυνά τους. Εκτέλεσε ο Σινκ, κεφαλιά που δεν βγήκε όπως θα έπρεπε, δεν έπιασε όπως θα έπρεπε. Μιλοσάβλεβιτς έξω από την περιοχή, θα κάνει το σούτ, την μπάλα πάνω από την εστία, αλλά έχει αγγίξει. Νομίζω εκεί η προβολή ήταν από τον Ευάγγελο Θεοχάρη. Βρήκε τον Σινκ που πάει από μακριά, δοκιμάζει ένα σούτ, είναι το πρώτο στο δεύτερο ημίχρονο. Σινκ, νέα παλιά στην περιοχή, κεφαλιά από τον Φορεστιέρη. Αυτή τη φορά η επέμβαση του Βασιλείου στερεί από την ΑΕΛ. Ενώ εμείς θα ξαναδούμε νωρίτερα την φάση με την κεφαλιά του Φορεστιέρη. Αναγίνει το λάθος, εκεί κερδίζει ο Σλούπσκι και πετυχαίνει τον γκολ. 1-0 για τον Εθνικό Λατσόν που αξιοποιεί ένα σοβαρό λάθος του Μπόκταν εκεί και σκοράρει στο 71ο λεπτό της αναμέτρησης. Η ΑΕΛ πλέον που έψαχνε το πρώτο γκολ στο παιχνίδι, εδώ θα βρεθεί πίσω στο σκορ με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει. Βουίλερ, η παλιά, η πρώτη κεφαλιά από τον Οκπόνα. Δεν μπόρεσαν οι του Εθνικού, το σουτ που γίνεται καλό από τον Κλάφσιτς, η μπάλα ωστόσο θα πάει λίγο πάνω. Πάσα για τον Φεριέρ που θέλει να γυρίσει, θα πέσει και δείχνει το σημείο του πέναλτι ο κύριος Τεχράνη. Να την μεγάλη ευκαιρία τώρα για την ΑΕΛ να ισοφαρίσει, θα δούμε καλύτερα. Τον κρατάει, είναι με τα χέρια εκεί ο Βενάκης. Κονσεϊσάο εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Η ΑΕΛ ισοφαρίζει στο 26ο λεπτό της αναμέτρησης. Και για να δούμε τι μας περιμένει στο χρόνο που υπολείπεται. Προσθέτει ένα ακόμη λεπτό στις καθυστερήσεις. Νατέλ και πάλι. Νέα παλιά, η κεφαλιά που γίνεται είναι ένα ακόμη κόρνερ. Από παίκτη του Εθνικού έγινε η κεφαλιά. Εκτελέστηκε το φάουλ. Η προβολή εκεί από τον Αναστασίου. Η μπάλα στα χέρια του Κυριάκου. Έξω από την περιοχή. Πάσα για Μιλοσάβλεβιτς. Το παράλληλο γύρισμα, ευκαιρία που δημιουργείται. Το σουτ που γίνεται από τον Κλάφσιτς, η κόντρα. Και η μπάλα στα χέρια του Βασιλείου. Νατέλ θα δοκιμάσει από μακριά, αλλά θα δούμε την προηγούμενη φάση. Την μεγάλη ευκαιρία από την πάσα του Νατέλ. Δείτε από ποιο σημείο. Ο Σεϊσάο εκτελεί, περνάει μπάλα ο Βασιλείου, τη διώχνει. Παλιά στην περιοχή, κεφαλιά και ευκαιρία χαμένη για την ΑΕΛ από την προσπάθεια εκεί. Δεν μπόρεσε να βρει στόχο. Ο Οκπόνα, προσποίηση. Είδε τον τερματοφύλακα της ΑΕΛ λίγο έξω από την εστία του. Τον δυσκόλεψε μένα, αλλά πρόλαβε ο πάσα για τον Νατέλ. Ο Σεϊσάο, η παλιά. Και πάλι ο Οκπόνα. Ο Γκλάφσιτς. Ευκαιρία και μπάλα στα δίκτυα. Η μπάλα στα δίκτυα, η ΑΕΛ παίρνει το προβάδισμα. Ο Μιλοσάβλεβιτς νομίζω είναι. Είχαμε εκεί την παρέμβαση δύο παιχτών. Η ΑΕΛ βρίσκει τη λύση. Δείτε εδώ. Η παρέμβαση, τα κουνάκι εκεί από τον Μιλοσάβλεβιτς, αυτός είναι. Η
Η επαναφορά από τον Γκλάβσιτς δίζει το φάουλ. Εκτελέστηκε, η μπάλα πέρασε, Κονσεϊσάο, διώχνει ο Βασιλείου σε κόρνερ. Νέα καλή στιγμή για την ΑΕΛ.